Γεια σας παιδιά, Τζιμαρκό εδώ. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars μαζί με το YouTube Θάνο και τον Άσμ. Να ξέρετε παιδιά, ο Άσμ άνοιξε το καινούριο δικό του κανάλι. Τώρα λογικά αυτό το βίντεο θα ανέβει και στο δικό του κανάλι και του YouTube Θάνο. Ότι πάζει με την πιο cringe φάτσα. Άτισε. Πώς θα μιλά. Ο knockout παίζουμε. Τι του είπες? Απλά Κάτω από τον Πάσο. τι είπε? Μου ήρθε. Τώρα χάλασε το μου ήρθε. Ένα βία, πήγε. Μπορείς να το κόψεις ρε. Το έχω. Τι δεν το έχω. Ή το έχω. Να κάνω. Ναι! Ναι ρε φίλε. Παιδιά αυτό για σας, εντάξει. Όχι. Βλακή έκανα. Τι είναι? Καλά. Πώς την πάρε με τη δεύτερη? Δεν ξέρω. Πολύ δεύτερη. Πάρα πολύ. Εντάξει. Εντάξει, δεν μπορείς. Όχι. Μπαμ. Μείον. Ναι ρε φίλε. Ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο, θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο και γεια σας.